I'm a murderer. Γεια χαρά σε όλους, καλώς ήρθατε. Σήμερα ματσάκι με βόλι, σετ απέναντι. Θα δείξει πως θα πάει. Ξεκινάω με ένα Doran's Ring και 2 Potion. Master ADC απέναντι και Master Support. 30 seconds until minions spawn. Οκ. Όσο έδινε gold, εγώ σε αυτό το season είμαι silver. Έχω professor για βοηθητικό, κυρίως για τα timers, με βολεύει. Minions have spawned. Περιμένουμε το πρώτο wave. Τραμπουκίσω λίγο set. Άντε, ας σου βάλουμε και ένα word αν να βλέπεις. Γενικά σε αυτό το season βλέπουμε ότι ο βόλι έχει πέσει πολύ στα stats τουλάχιστον, δηλαδή είναι CTR. Να πιστεύω ότι εντάξει, όσο και να το ρίξουμε ρε παιδί μου, πάλι θα είναι δυνατό. Αν και είμαι λάτρης του παλιού βόλι, και ο καινούριος είναι δυνατό πικ. Καλό στον Kha'Zix. Άντε έλεγες Λεβέντη μου. Έλα, εδώ είμαι. Το ξέρεις ότι είμαι εδώ. Δεν θες να δεις. Αλλά φαν ποτέ ρε. Έλα. Μην τρέχεις. Έλα. Θα το φας το dive. Δεν το θες, οκ. Θα έρθεις μόνος. Τι θα κάνεις. Ναι. Πολύ καλή ιδέα. Boom. Ωραία. Αυτό το τρίξιμο είναι καρέκλα by the way. Δεν τρίζουν τα κόκαλά μου. Βόλι θεωρώ ότι απλά είναι ένα champion το οποίο πρέπει να βαράει turret σαν τον Trundle και να μην κάνει τίποτα άλλο. Δεν χρειάζεται καν να πάρει kill. Και 0-12 να κάνεις θα το κερδίσεις. Και εδώ πέφτει ο τραμπούκης μου. Εντάξει, ήταν να μην πάρω το πρώτο kill. Και είναι απόλυτα φυσιολογικό. Γιατί στακάρει με την passive, ανοίγεις και τον ghost και κάνεις stun, WE και τέλος. Αυτό είναι όλο. Μα ξέρω W, να παίρνω παραπάνω live. Ανά δεύτερη W που θα κάνω στο ίδιο minion champion οτιδήποτε. Blade Boner για να μπορούμε να σπάμε τα rete γρήγορα. Το βασικό είναι το lethal tempo που με βολεύει στο fight πάρα πολύ.
Enemy killing spree. Ωραία. Enemy double. Εξαιρετικά. Η Jinx κατά τα άλλα παίζει σαν Iron ADC. Οκ. Έλα, πήρα ulti. Ετοιμάσου. Δεν υπάρχει. Δεν με έχει. Πάρω και αυτό το wave. Το έχω που το έχω μπροστά μου. An ally has been slain. Shut down. Ωραία. Τουλάχιστον πήρε την Jinx. Καλό. Όταν βγάζω για attack speed γενικά, με βοηθάει μέσα στο game. Συγκριτικά με τη Jinx είμαι γύρω στα 150 gold πίσω, γιατί έχει ένα kill και μία assist παραπάνω. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Μπράβο, ήθελα λίγο λάθος. Έλα. Έλα. Μπράβο. Με πολύ παιδεύεις. An enemy has been slain. Εντάξει, γενικά προβλέπω ότι είναι ένα μάτς το οποίο Slain. μπορεί να κερδιστεί, αλλά δεν ξέρω. Άρε και ένα χαούλτι. Αλλά πάλι θα τη σπάσω. Σε πατάω 2 level, μην το κάνεις στον εαυτό σου. Η W είναι πραγματικά πολύ χρήσιμη. Πολύ. Έχω δει διάφορα βιντεάκια τα οποία βλέπω ότι ανεβάζουν ή πρώτα για να παίρνουν μεγαλύτερο shield, να σκάνουν λίγο παραπάνω damage κλπ. Αλλά πραγματικά είναι πάρα πολύ χρήσιμο το να μπορείς να παίρνεις life πίσω. Γιατί το shield ok, θα κρατήσει για λίγο. Να πάρω. Πάμε και θα γυρίσουμε τα πάλι. Οκ, καλή Emily. Έχει advantage αρκετό από τον Kha'Zix. Η Jinx είναι 2 minion μπροστά, μία assist παραπάνω. Έλα. Πάμε για να βγάλω κι εγώ τα items. Πάμε. Ωραία. Πάμε να πουσάρουμε λίγο λέει. An ally has been slain. Έλα, έχει κατέβει. Πες τα red. Ωραία. Team has destroyed a turret. 400. Ally has been slain. An enemy has been slain. Έλα, είσαι 3 level πίσω. Φώναξε βοήθεια, αλήθεια. Ό,τι και να... Καλά, αλήθεια. Οκ, ευχαριστώ.
enemy killing spree. Εντάξει, μπορώ να πω ότι με τη Jinx συμβαδίζω. Αν και αυτός που το έχει λούσει πολύ είναι το support. Δηλαδή βλέπω ότι ο Pantheon δεν μπορεί να ανταποκριθεί. Δηλαδή σε σχέση με τη Seraphine, η Seraphine έχει ένα τρομερό advantage με το 1.06, παρότι ο Pantheon του έχει το 0.30. Οκ, πάλι ο set. Έλα, 2 level πίσω. Ωραία. Πολύ gold μου έδωσες. Σε είδα. Έλα πάμε. Μπράβο. Ωραίος. Γενικά θα προσπαθήσω να όχι, φύγε. Έλα ρε φίλε, πόσο slow. Τι να πω ρε man. Πόσο slow πραγματικά. An enemy has been slain. Ωραία, πάνε και τα Void Crabs. Αν είχαμε τουλάχιστον τα Void Crabs, θα μπορούσα να πουσάρω lane. Αλλά έχουν 6. Δεν έχουμε πάρει κανένα, δηλαδή... Οκ, έχουμε τον Drake, αλλά και πάλι είμαστε πίσω. Κυριολεκτικά δεν μπορώ να πιστέψω ότι μία Jinx μπορεί να κουβαλήσει όλο το μάτι. Δεν θέλω να το πιστέψω. I will roar the world into stillness. So must it be. Κάνα σκάζεξ, τίποτα δεν πάρε. Πάρετε. Πάω που σάρουμε το τάρετ στο bot, αφού δεν έχει σπάσει. Ο set είναι στο mid, δεν με ενδιαφέρει καν. Έλα, έχει πέσει το τάρετ, πάμε. Και άλλο blade. Αφού η Jinx είναι στο mid, είμαι ok να πουσάρω λίγο. Όχι! Πάμε και αυτό το wave, πουσάρουμε λίγο το lane εδώ. Ένα bone plate που το πήρε αυτό. Το πήρε, ωραία. Πάω B, θα έρθουν όλοι, στάνταρ. Riftmaker.
Πού να είναι όλοι. Let the storm follow in Καλά ισχύει σε αυτό που λέει Jinx. A summoner has Ωραίος αδελφέ. Είσαι ό,τι χρειαζόμαστε. Μην πάρει kill αυτός ο κακός σετ. Ένας. Δεν τον προλαβαίνω. Έλα ρε, τώρα βρήκε να βγει ο άλλος. Έλα ρε, γιατί σας παίρνουν έτσι. an enemy is godlike. Πω. A summoner has reconnected. Καλώς το να, θυμήθηκε. Your turret has been destroyed. Έλα καλό μου. Πάντα, πάντα. Όχι, Jinx πάλι. Ωραία. Οκ, έλα. Όχι ρε που... Κοίτα εδώ μου κάνει ulti Seraphine ρε. Πω. Πιστεύω. «14-1». Μας έχει ξεκολλιάσει. Το κακό είναι ότι και τα δύο shutdown τα έχει πάρει η Jinx. wreathed in lightning. Τέλειο. Ένα Drake κάτι μπορούμε να πάρουμε ακόμα. Ελάτε εδώ. Έστω. Μπράβο Syndra. Your team has destroyed a turret. An enemy is legendary. Enemy double Άντε πάλι. Τι έγινε ρε παιδιά, τι έγινε. Έλα, έχω ult, πιστεύω. Έλα. Σόφα. Καλά, την άλλη δεν προλάβαμε. Full breaker. Θέλω attack speed. Και άλλο attack speed. Terminus. enemy killing spree. Το πήρα. Πάμε ένα fight στο mid. So must it be. Έλα, Evelyn. Evelyn. Έλα, ψήθη. Όχι. Έλα, σέφουμε, ωραία. Κάλυψέ με μόνο για το slow. Ρε αδελφέ. Δεν θα το δώσω.
Μόνο και μόνο για το γαμότο. Αλήθεια δηλαδή, εντάξει. Δεν γίνεται. Ρε, πραγματικά. Κακή. Τίποτα. Μία Jinx και μία Seraphine μόνιμα μαζί κουβαλήσαν όλο το μάτι τους. Ο 2-12 Set και ο 0-5 Kha'Zix θα πάρουνε victory. Τέλος πάντων. Αυτό ήτανε. Φιλάκια.